η προδοσία του Ιούδα και η άρνηση του Πέτρου. Μετά το μυστικό δείπνο, οδήγησε ο Κύριος μαθητές του στη Γεστημανή, έναν ελαιώνα στο όρος των ελαιών, που βρίσκονταν πέρα από το χήμαρο των κέδρων. Στην άκρη του ελαιώνα άφησε τους 8 μαθητές και με τους 3 υπόλοιπους, τον Πέτρο, τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη, προχώρησαν περισσότερο. Έπειτα τους άφησε και αυτούς και απομακρύνθηκε μόνος για να προσευχηθεί. Γονατιστός και γεμάτος αγωνία, παρακαλούσε το Θεό Πατέρα του. «Πατέρα, αν είναι δυνατόν, ας μην το πιω το πικρό αυτό ποτήρι». Όσο αγωνιούσε περισσότερο, τόσο και προσευχόταν πιο θερμά. Τη φοβερή εκείνη στιγμή, ο Ιησούς ζούσε την αγωνία όλης της ανθρωπότητας μπροστά στο θάνατο. Αλλά αυτόν τον θάνατο έπρεπε να τον νικήσει μέσα στο ίδιο του το βασίλειο και με το δικό του το θάνατο να απαλλάξει τον άνθρωπο από την κυριαρχία του θανάτου πάνω του. Μέσα σε αυτή τη φοβερή αγωνία του, ένας άγγελος από τον ουρανό του συμπαραστέκεται. Οι μαθητές δεν άντεξαν να ξαγρυπνούν μαζί του. Αποκοιμήθηκαν, ενώ ο προδότης αγρυπνούσε και ερχόταν να εκτελέσει το φοβερό του σχέδιο. Έρχεται κατόπιν στους μαθητές και τους βρίσκει να κοιμούνται. Και λέει στον Πέτρο: «Τόση λίγη δύναμη είχατε, ώστε δεν μπορέσατε ούτε μία ώρα να μείνετε μαζί μου άγρυπνοι. Να αγρυπνείτε και να προσεύχεστε για να μην πέσετε σε πειρασμό που θα σας παρασύρει». Πάλι για δεύτερη φορά απομακρύνθηκε και προσευχήθηκε λέγοντας: «Πατέρα μου, εάν δεν είναι δυνατόν να φύγει το ποτήρι αυτό από μένα και δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά, αλλά πρέπει να το πιω το ποτήρι αυτό, ας γίνει το θέλημά σου». Κατόπιν ήλθε και τους βρήκε πάλι να κοιμούνται, διότι τα μάτια τους ήταν βαριά από την ίστα. Και αφού τους άφησε, πήγε πάλι και προσευχήθηκε για 3η φορά και είπε τα ίδια λόγια προσευχής. Τότε έρχεται στους μαθητές του και τους λέει: «Εξακολουθείτε λοιπόν να κοιμάστε και να αναπαύεστε. Να, πλησίασε η ώρα και ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται σε χέρια αμαρτωλών». Στην άκρη του κήπου φάνηκαν δάδες αναμένες που τις κρατούσαν οπλισμένοι άνθρωποι. Όταν πλησίασαν τον Κύριο και τους μαθητές, ο Ιησούς τους ρώτησε: «Ποιο ζητάτε?» Εκείνοι απάντησαν: «Τον Ιησού, τον Ναζωραίο». «Εγώ είμαι», απάντησε ο Κύριος. Ο Ιούδας που ήταν μαζί με τους οπλισμένους φίλησε το διδάσκαλό του. Αυτό ήταν το σύνθημα. Αμέσως συνέλαβαν τον Κύριο, τον έδεσαν και τον οδηγήσαν στον Άννα, τον προηγούμενο αρχιερέα. Οι μαθητές, εκτός από τον Πέτρο και τον Ιωάννη, φοβήθηκαν, άφησαν το διδάσκαλό τους και έφυγαν. Ο Άννας, αν και δεν είχε δικαίωμα, άρχισε να ανακρίνει τον Ιησού. Επειδή ο Κύριος απάντησε στα θαραλέες ερωτήσεις του Άννα, ένας δούλος του έδωσε ένα δυνατό χτύπημα στο πρόσωπο. Από τον Άννα οδήγησαν τον Κύριο στον αρχιερέα Καϊάφα, τον πρόεδρο του Μεγάλου Συνεδρίου και γαμπρό του Άννα. Είχε συγκεντρωθεί παράνομα τη νύχτα εκείνη στο σπίτι του. Μάται ο Καϊάφας και το συνέδριο προσπαθούσαν να βρουν μια κατηγορία. Στο τέλος, παρουσιάστηκαν 2 ψευδομάρτυρες που, διαστραβλώνοντας τα λόγια του Κυρίου, είπαν: «Αυτός είπε: Μπορώ να γκρεμίσω το ναό του Θεού και σε 3 μέρες τον ξαναχτίσω». Η κατάθεση αυτή των ψευδομαρτύρων θεωρήθηκε από το συνέδριο απόδειξη ότι ο Κύριος είχε βλαστημίσει τον ναό. Τότε ο Καϊάφας, με προσποιητή αγανάκτηση, ρώτησε τον Ιησού: «Σε εξορκίζω στο όνομα του Θεού, να μας πεις αν είσαι εσύ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού». Και ο Χριστός απάντησε: «Εσύ το είπες. Αλλά εγώ σας λέω ότι από εδώ και μπρος θα δείτε τον Υιό του ανθρώπου να κάθεται στα δεξιά του Θεού και να έρχεται πάνω στα σύννεφα». Φανέρωσε έτσι ο Κύριος επίσημα μπροστά στο συνέδριο ότι είναι ο Υιός του Θεού, ο ουράνιος Μεσσίας, ο ένδοξος και αιώνιος κυρίαρχος του κόσμου. Το συνέδριο που μισούσε τον Ιησού δεν μπορούσε να δεχτεί τη θεία καταγωγή του και ο Καϊάφας έσκησε αγανακτισμένος τα ρούχα του και φώναξε: «Βλαστήμησε! Τι ανάγκη έχουμε από μάρτυρες! Τώρα την ακούσατε τη βλαστημία του! Τι νομίζετε?» Και όλο το συνέδριο αποκρίθηκε: «Είναι ένοχος θανάτου». Τότε τον παρέδωσαν στους υπηρέτες του που τον βασάνισαν στο πρωί. Την ίδια ώρα, στην αυλή του αρχιερέα, περίμεναν να ακούσουν την απόφαση του δικαστηρίου ο Πέτρος και Ιωάννης. Η νύχτα προχωρούσε. Ο Πέτρος άρχισε να ανησυχεί και να μελαγχολεί. Σε ξέρω εσένα», είπε μια υπηρέτρια που μπήκε και αυτή στην παρέα. «Είσαι ένας από τους οπαδούς του Ιησού». Αμέσως ένας στρατιώτης άρπαξε το σπαθί του. Ο Πέτρος φοβήθηκε για τη ζωή του. «Ούτε που τον ξέρω», τράβλησε. Αργότερα τον πλησίασε ένας άντρας. «Είσαι ένας από τους οπαδούς του Ιησού, έτσι δεν είναι?» τον ρώτησε. «Όχι, δεν είμαι», γρίλησε ο Πέτρος. Πέρασε άλλη 1 ώρα. Ο ουρανός άρχισε να φωτίζει αχνά. Κάποιοι υπηρέτες απευθύνθηκαν στον Πέτρο. «Καταλαβαίνω από την προφορά σου πως είσαι από τη Γαλιλαία», είπε κάποιος, «και είμαι σίγουρος ότι είσαι ένας από τους μαθητές του Ιησού».
«Δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάτε», είπε οργισμένος ο Πέτρος. Τότε η φρουρή οδήγησε τον Ιησού έξω στο προαύλιο. Ο Πέτρος σηκώθηκε όρθιος και εκείνη την ώρα ακούστηκε το λάλημα του πετεινού και ο Πέτρος θυμήθηκε τα λόγια του Ιησού, ότι πριν λαλήσει ο πετεινός θα τον αρνιόταν 3 φορές. Βγήκε έξω και ξέσπασε σε κλάμα πικρό.